Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε και σήμερα παίζουμε Minecraft Skyward Sword στην Hypixel server και τραβάω πάλι με Bandicam επειδή με βόλεψε αρκετά, να πω την αλήθεια. Δεν είναι τόσο δύσκολο στο OBS, στις ρυθμίσεις του. Και ναι, τώρα πάρουμε και το rod και το ροντάκι έτσι εδώ, το γλυγί, και πάμε να σκοτώσουμε μπάδες. Really nigga. Σοβαρά τώρα. Οκ. Θα πάρουμε win όμως. Εντάξει, εδώ το έχω easy win. Πρώτον, παίρνω αυτό και μπούγιο γρήγορα. Κάτσουμε εδώ. Εδώ πέρα. Chest armor. Σπαθής, fish ground. Και είμαι έτοιμος. Έλα εδώ. Πού πήγε, λάγ, το ποντίκι μου. Kill. Φύγε. Πες να αφήνα. Έλα εδώ. Τώρα εγώ θα τους κάνω clean up. Οκ. Free diamond. Το anvil το άλλο νου πήγε. Θυμάμαι είδα anvil από τον άλλο. Να το. Ωχ, πού το. Αδειά. Θα βάζουμε αυτό. Βάζουμε το anvil. Θέλω αυτά. Εδώ. Σαρτού. Τι κάνει? Ναι! GG. Πάμε κι άλλο. Easy win. Να πω την αλήθεια. Πάμε πάλι, γιολό. Άμμο. Κολομάπ. Τι είναι? Α, ναι. Δεν το παρατήρησα με το pack και νομίζω ότι δεν έχω armor. Και είχαμε ένα helmet. Να έχω chestplate. Και βάζουμε αυτά. Το σε 9. Κάτσε. Αυτό εδώ. Έλα. One HP, θέλω το chestplate σου. Έλα εδώ γάμο. Γάμο το. Έλα και εσύ εδώ χωρίς chestplate. Ορεινά. Τι κάνει, ποιος βαράει τώρα? Έλα εδώ εσύ. Δεν έχω chestplate ρε, δεν έχω chestplate. Τι teamer? Ποιοι έκανα team? Γαμώ. Μου την έδωσα και μπορεί να κάνω κανένα zitterglue. Chest. Πέθανες. Αυτά και θέλω αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα.
κάνει? Πώς με πήρε? Γάμο. Έλα εδώ. Sorry για το background. Εδώ, πάρω και αυτό, βάζω αυτό. Κάνω αυτά blocks, βάζω και αυτό, πετάω αυτό, βάζω αυτό. Εδώ. Και πάμε δίπλα. Και δεν πήρε τίποτα, ήμουν σίγουρος, είχα φανταστεί. Όλοι σε αυτό το map δεν παίρνουν τέτοια. Δεν παίρνουν τα chests και πάνε κατευθείαν στο δίπλα νησί. Και παίρνω και αυτό, δεν έχει κάτι. Βάζω αυτό. Αυτά. Αυτά με αυτό. Και παίζει ούτε το δίπλα να μην έχουν πάρει. Ναι, δεν το έχουν πάρει εκεί. Έχω 2 stack blocks, μια χαρά είναι. Θα πάρω αυτό, θα πετάω. Βασικά κράτα αυτά. Πάρω εδώ και αυτό εδώ. Πετάω αυτό. Αυτό εδώ πέρα. Τι φάση κάνεις, δεν παίρνει τα chest του? Αυτός έχει πάρει? Ναι, αυτός έχει πάρει εκεί. Πάμε mid. Πάρ' το νερό. Lag στο block. Δεν πειράζει όμως. Gapples. Σκα. 6 kills. Εγώ δεν έχω κανένα lol. Ποιος είναι αυτός με τα 6 kills? Liquid. Οπ. Σε βλέπω. Άρα εκεί. Όσο παίρνω τα chests. Oh. Shit. Shit. Έλα. Αντία. Ο Μιτζή. GG, ωραία, το πήγαμε και αυτό το game. Ωραία. Και να πω την αλήθεια, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα comment, subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.